σας. Το επόμενο... Γεια σας κολοκυθούλες. Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Λοιπόν. Μας ακούνε. Ναι. Μπορούν να ακούνε τη φωνή μας, αλλά δεν μπορούν να δουν τη φάτσα μας. Αυτό είναι το avatar μου. Σας αρέσει, ξόδεψα πολλά Robux γι' αυτό. Δείξα και το δικό μου που έδωσε 195 Robux και μου έβγαλε μια βλακεία. Πλήρωσε 165 Robux για αυτή τη Ναι. Και έχει μια κεφαλάρα να. Και το σώμα του είναι σαν να είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Όχι σκάμ. Η Τζόνιξ! Ναι, θα παίξουμε 99 νύχτες στο δάσος. Είμαι έξω στην εξοχή μαζί με την Πατριώτα. Τι είναι? Γιατί με βγάζει έτσι? Και δεν είναι το κλάσ που θέλω να αγοράσω εδώ και κατά χρόνια. Θα παίξω μόνο. Μπορεί να μην ακούγομαι τόσο δυνατά. Κολοκυθούλες. Αλλά προσπαθώ. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Συνεχίζουμε. Βάλα κάτι εδώ πέρα γιατί κατά λάθος πάτησα το pause. Να. Δεν ξέρω αν το είπα, αλλά στο προηγούμενο βίντεο που προσπάθησα να κάνω, αλλά κατά λάθος δεν έγινε. Είμαι στην εξοχή, μαζί με τη φίλη μου. Τι Παναγιώτη. Ναι. Ναι, κολοκυθούλες, τελικά δεν θα παίξω αυτό. Γιατί πέθανα. Θα παίξω στο λαμπρένιο. Θα κάνω. Βασικά δεν θα παίξω. Τι να παίξω? Σε βλέπει κανείς. Δεν είμαι live. Γιατί δεν κάνεις? Γιατί δεν με αφήνει πλέον. Γιατί σε έκανε back. Ναι, για να κάνω live. Και τώρα Θα κάνω βίντεο και θα το ανεβάσω. μας κυνηγάνε τα κουνούπια. Ναι, πάω γιατί με πήρε κάποιος τηλέφωνο. Λέω να παίξουμε κάτι... The presentation, πόσο θέλω να σπαθήσω της κυρίας. Αυτό το βίντεο παίζει να είναι μόνο 10 λεπτά. Κάπου εκεί. Call me fast girl. Alexa και username. Αν δεν μπορείτε να μ' ακούσετε δεν φταίτε εσείς. Εγώ θα μιλάω και ας μην ακούτε. Προσπαθήστε. Λοιπόν, θα φωνάζω και λίγο για να μ' ακούτε. Βουλάστε το λίγο.
Εντάξει, βγαίνω. Αντίο. Ωραία. Τι να δούμε, Math Murder. Είναι creepy. Για να δω. Και θα κορέσει, σε ρωτάει. Οκ. 10.000 ερωτήσεις. Καλά. Θα το δούμε. Answer this correctly. Wow, τι δύσκολο. What is the correct answer? Βιδίκι. What is the correct answer? Answer this correctly. What is the correct answer? 5 και 3, 8. Answer this correctly. What's the answer here? Περίμενε. Κάτσε ένα. What's the answer here? Τι γράφει ο μπρο. What's the answer here? Answer this correctly. Τι δύσκολο. Answer this correctly. Wow, το χάρτη είναι... What is the answer to this question? What's the answer here? What is the correct answer? Answer this correctly. What's the answer here? What is the answer to this question? Okay. What is the answer to this question? Answer this correctly. Παιδιά, τώρα θα έρθει η σειρά μου να τελειώσει αυτός ο γύρος και θα κλείσουμε γιατί πρέπει να φύγω. Answer this correctly. 3-6-18. Γράψτε ρε ξεβενάκια. Answer this correctly. Εντάξει, αυτό ούτε εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Είχαμε. What is the answer to this question? Το impossible είναι ούτως impossible. Τέλειο κι άλλο χρόνο να το σκεφτώ. Είναι πολύ στα μαθηματικά, αλλά τέλειο χρόνο να το σκεφτώ. What is the correct answer? 72. Μπράβο, μπράβο, Answer this μπράβο. correctly. Answer this correctly. What is the correct Δεν νομίζω answer? ότι θα προλάβω να τελειώσει αυτός ο γύρος γιατί είπαμε ότι θα κάνω 10 λεπτά. Ναι, αυτό είναι όντως λίγο crazy, δεν... What is the correct answer? What's the answer here? Όχι, ευχαριστώ. Κατόν 7 ήθελα να πω. What is the answer to this question? Άντε, για κολοτοπούλες. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να πείτε τι θέλετε να παίξουμε. Answer Γεια! this correctly.